centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. Κύριε Τζικαλάγια, γεια σας. Τι κάνετε? Καλή σας μέρα, κύριε Νατσούλη. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά σε όλους τους ακροατές σας. Μακάρι να πάνε όλα καλά, γιατί το 2020 θα το θυμόμαστε. Αν ζήσουμε πολλά χρόνια και στα γεράματα θα το μνημονεύουμε. Λοιπόν. Μακάρι να ζήσουμε. Αυτός είναι ο στόχος της ζωής και της επιστήμης. Να αυξάνει το μέσο όρο ζωής και κυρίως την ποιότητα της ζωής. Αλλά έχουμε και τα πρόβλημα, δυστυχώς, τι να κάνουμε. Πάμε λοιπόν σε ένα θέμα το οποίο έχει προκύψει και έχει περιληφθεί σε γνώση μας. Και μάλιστα βλέπω και μια επιστολή του κυρίου Κασαπίδη προς τα αρμόδια υπουργεία. Να διορθωθεί κάτι για το οποίο δεν το είχαμε προβλέψει, νομίζω ότι κανείς δεν το έχει υπολογίσει. Το σύστημα λοιπόν πετάει έξω όλους όσους κάνουν την αίτηση για ξύλα και πέλετ, γιατί έχουν αλλάξει οι κωδικοί στα χωριά, με αποτέλεσμα, και δεν είχε ενημερωθεί ο ΔΔΕ, με αποτέλεσμα η απόρριψη του κάθε ένα που κάνει αίτηση να είναι αυτόματη. Και οι άνθρωποι αυτοί σήμερα, και το λέω αυτό κύριε Τσικαλά, γιατί έχουν λίγες μέρες ακόμη για την αίτηση, μέχρι 11 Ιανουαρίου, φοβούνται μη γίνει κάτι και δεν μπορέσουν να πάρουν τα χρήματα που δικαιούνται έτσι κι αλλιώς. Ας πούμε λοιπόν, καταρχάς το θετικό είναι ότι η κυβέρνηση είναι συνεπής σε αυτό που έλεγε από καιρό, που ικανοποίησε ένα πάγιο αίτημα όλων των πολιτών, στις ορεινές περιοχές περισσότερο, το επίδομα θέρμανσης να αφορά όλα τα καύσιμα υλικά, γιατί μιλούσαμε εδώ και πολλά χρόνια για επίδομα θέρμανσης και αφορούσε μόνο το πετρέλαιο. Αλλά ειδικά μετά το 2010 έπαυσε να είναι το πετρέλαιο το κύριο καύσιμο. Πάρα πολλοί συνάνθρωποι μας και στην περιοχή μας μετέτρεψαν την καύσιμη ύλη που χρησιμοποιούν κυρίως σε ξύλα. Και πραγματικά φέτος η κυβέρνηση το έκανε πραγματικότητα και μάλιστα με έναν τρόπο που είναι πολύ δίκαιος, γιατί το ποσό της επιδότησης θα εξαρτάται από το κρύο που κάνει σε κάθε χωριό, σε κάθε οικισμό, με βάση τα στοιχεία που έχει και είναι αδιάβλητα η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Τώρα, πάνω σε αυτό που μου λέτε, πάντοτε όταν θέλουμε να κάνουμε κάτι, φυσικά θα υπάρχει και κάτι από κάποια δυσλειτουργία, κάτι από τη γραφειοκρατία που μπορεί να δημιουργήσει κάποιο εμπόδιο, και αναφερθήκατε σωστά στο ότι δεν γίνεται επαλήθευση, διασταύρωση με τον ταχυδρομικό κώδικα, επειδή όπως γινόταν τόσα χρόνια και γίνεται με το πετρέλαιο, χρησιμοποιεί κανείς τον αριθμό λογαριασμού της ΔΕΗ για να ταυτοποιηθεί στο σύστημα, τα τετραγωνικά που έχει δηλωμένο το σπίτι του, από εκεί βγαίνει η διεύθυνση κατοικίας και ο ταχυδρομικός κώδικας. Και έτσι βλέπουμε ότι επειδή είχαμε τους ταχυδρομικούς κώδικες που είχαμε, έγιναν κάποιες αλλαγές τα τελευταία χρόνια και δεν υπάρχει διασταύρωση. Το δυστύχημα είναι ότι δεν ενημερώθηκε η ΔΔΕ. Ναι. Ήδη, όπως είπατε για τον κύριο Κασαπίδη, εγώ χθες επικοινώνησα με τον Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Σταϊκούρα. Ξέρω ότι και άλλοι βουλευτές από άλλα μέρη της Ελλάδος και αυτοί το μετέφεραν το πρόβλημα που αντιμετωπίζουν με τους πολίτες τους. Θέλω να πιστεύω ότι είναι κάτι διαδικαστικό και θα επιληθεί. Θα επιληθεί μέσα στο χρονικό όριο που έχουμε δικαίωμα να κάνουμε τις αιτήσεις, ναι, μέχρι 11 Ιανουαρίου ή λόγω του προβλήματος αυτό θα δοθεί μια παράταση. Θέλω να πιστεύω, να μην πω να διαβεβαιώσω, ότι πάρα πολλά πράγματα που προσκρούν στη λογική τα ξεπερνάμε. Δηλαδή, είτε η ΔΔΕ θα κάνει τη διόρθωση στους ταχυδρομικούς κώδικες, ή εάν αν υπάρχει κίνδυνος να μην προλάβουν τις ημερομηνίες, είμαι σίγουρος ότι θα δοθεί παράταση στο δικαίωμα του πολίτη. Και αυτό είναι το πιο δίκαιο, γιατί πότε θα ενημερωθεί και η ΔΔΕ για όλες τις αλλαγές των κωδικών στην Ελλάδα? Το καταλαβαίνουμε ότι είναι πρόβλημα. Από τη στιγμή που έχει βγει η υπουργική απόφαση που χορηγεί το επίδομα θέρμανσης και για όλα τα υλικά που είπαμε, είμαι σίγουρος ότι θα βρεθεί λύση και οι πολίτες να μην ανησυχούν, όπως έχει εξαγγελθεί μέχρι τέλη Ιανουαρίου που είναι να πάρουν την πρώτη. Αυτό όμως που πρέπει να μας διαβεβαιώσουν όλοι είναι ότι πρέπει, αν δεν προλάβει η ΔΔΕ να ενημερωθεί για τους νέους κωδικούς κάθε περιοχής, να μην ισχύει η ημερομηνία 11 πρώτου ως καταληκτική για τις αιτήσεις του επιδόματος θέρμανσης.
Θέλω να πιστεύω ότι τέτοια θέματα η κυβέρνηση τα ξεπερνάει και δίνει λύση. Με τον ένα ή τον άλλο τρόπο θα αποκατασταθεί αυτό. Το σημαντικό ήταν η εξασφάλιση του κονδυλίου που επιβαρύνει τον κρατικό προϋπολογισμό από το Υπουργείο Οικονομικών. Αυτό έγινε έγκαιρα και νομίζω το διαδικαστικό αυτό θα επιληθεί. Τώρα, υπάρχει ένα ακόμη θέμα με τα ξύλα, να το έχετε υπόψη και για του χρόνου. Πολλοί από τους συμπολίτες μας και της Γαλαγιά προμηθεύτηκαν όπως είναι φυσικό τα ξύλα τους το καλοκαίρι. Με αποτέλεσμα να πάρουν και την απόδειξή τους το καλοκαίρι. Ποιο είναι επίσης όμως τώρα το παράδοξο? Ότι αυτοί οι άνθρωποι, επειδή πήραν την απόδειξή τους το καλοκαίρι και έκαναν αυτήν την κίνηση τους στεγνούς μήνες ώστε να ξεραθούν τα ξύλα και να τα αποθηκεύσουν εκείνη την εποχή, δεν δικαιούνται τώρα να κάνουν την αίτηση, γιατί δικαιολογεί αγορά καυσοξύλων μετά τον Οκτώβριο. Αυτό το θέμα λίγο θέλω να το δείτε τουλάχιστον, ή αν μπορεί να γίνει κάποια αλλαγή τώρα, ή αν δεν μπορεί να γίνει κάποια αλλαγή τώρα, του χρόνου να υπάρχει πρόβλεψη ότι για τα ξύλα η αγορά θα είναι από το καλοκαίρι και θα πιάνεται για την επιδότηση. Θεωρώ ότι θα επιληθεί και αυτό, γιατί είναι λογικό αυτό, όπως συζητάμε και για τα ξύλα για τις ατομικές ανάγκες, ότι πρέπει να δίνονται έγκαιρα. Ακριβώς. Είναι πολύ λογικό. Τα ξύλα πρέπει να τα προμηθεύεται κανείς τους μήνες Ιούνιο, Ιούλιο, Αύγουστο, Σεπτέμβριο το πολύ, και να ξεραίνονται κιόλας και να καίγονται και να αποθηκεύονται. Έτσι. Δεν είναι έχει κάτι... νόημα να πάρουμε υγρά ξύλα κάποια. Ακριβώς. Μέσα στο χειμώνα συνήθως παίρνουν ξύλα συμπληρωματικά, είτε κάποιοι συμπληρωματικά, που, δεν έχουν, μπράβο, ναι, που δεν έχουν χώρο να τα αποθηκεύσουν. Ακριβώς. Είτε αν έτυχε να κάνει πιο βαρύ χειμώνα, ή όσοι δεν κάνουν καλό κουμάντο κατά κάποιο τρόπο. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι δεν έχουν ακριβώς αυτή τη δυνατότητα, όπως καταλαβαίνετε πια. Γιατί τα παίρνουν το καλοκαίρι. Κάπως πρέπει να λυθεί. Πιστεύω ότι επειδή υπάρχει και το δεύτερο του Ιανουαρίου, Φεβρουαρίου οι αγορές ξύλων θα πληρωθούν μέχρι τέλη Μαρτίου στη δεύτερη υποβολή του αιτήματος, νομίζω το μέγιστο δυνατό που μπορεί να πάρει κάποιος, με τον ένα ή άλλο τρόπο θα βρεθεί λύση να το πάρει, να μην στερηθεί δηλαδή το δικαίωμα του της επιδότησης. Είτε είναι μικρότερο είτε είναι μεγαλύτερο. Μάλιστα. Εδώ και ένας εγκροατής μας, ο Στάθης, μας λέει ότι έχει και μια εβδομάδα που άλλαξε τον κωδικό, αλλά το σύστημα ακόμη δεν, στον ΔΔΕ δηλαδή, και το σύστημα ακόμη δεν ενημερώθηκε. Φαίνεται ότι είναι λίγο δυσκίνητο το σύστημα αυτό, κύριε Τζικαλά. Γι' αυτό υπάρχει η ανησυχία του εγκροατής μας. Μια εβδομάδα που το άλλαξε και ακόμη δεν ενημερώθηκε. Τα ηλεκτρονικά λύνουν προβλήματα με ένα πάτημα κουμπιού, αλλά μερικές φορές μέχρι ο ανθρώπινος νους να τα προγραμματίσει για να λύνονται, μπορεί να δημιουργηθούν τις δεύτερες. Θέλω να πιστεύω ότι επί της ουσίας δεν θα υπάρξει πρόβλημα. Μακάρι, όλοι θα πάρουν αυτό που δικαιούνται. Στο κάτω-κάτω είναι μεν σημαντικό για αυτούς, αλλά είναι κάτι που από τη στιγμή που αποφάσισε η κυβέρνηση να το δώσει, δεν θα προσκρούσει στο γραφειοκρατικό ζήτημα που δημιουργήθηκε και συζητάμε αυτή την ώρα. Τώρα, πάμε και σε κάποια ακόμη. Χθες ανασχηματισμός. Και βλέπουμε στην θέση του κύριου Χατζηδάκη, που μας, ήταν από τους υπουργούς που μας και μας στεναχώρησε, θα λέγαμε, το 20, με το γεγονός ότι στο σχέδιο δίκης μετάβασης δεν συμπεριλάβει την Καστοριά και τα Γρεβενά. Είχατε κι εσείς εκφραστεί για το συγκεκριμένο θέμα ανάλογα και στα περιφερειακά συμβούλια και όχι μόνο. Στη θέση του κύριου Χατζηδάκη προσέξαμε ότι μπαίνει ο κύριος Κρέκας. Μόλις ακούμε λοιπόν τον κύριο Σκρέκα, ξέρουμε ότι είναι ένας παραδοσιακός φίλος της περιοχής μας, που έχει να κάνει και με άλλα πράγματα που μας απασχολούν εδώ, όπως είναι και η Λάρκο, διότι έχει τους δεσμούς του και με τη συγκεκριμένη και τη σχέση του με τη συγκεκριμένη επιχείρηση. Θέλω να σας ρωτήσω λοιπόν, αν και εσείς μέσα σας, βλέποντας τον κύριο Σκρέκα στη θέση αυτή, έχετε κάποιες περισσότερες ελπίδες ότι κάποια πράγματα τουλάχιστον μπορούν να αλλάξουν προς το καλύτερο, έστω και αν είναι αργά? Ο κύριος Κρέκας είναι φίλος, αναλαμβάνει τη θέση, την πολύ σημαντική θέση του Υπουργού Περιβάλλοντος και Ενέργειας, ναι, από τη θέση του Υφυπουργού Αγροτικής Ανάπτυξης. Αυτό τον 1,5 χρόνο τον είχα επισκεφτεί κάποιες φορές στο γραφείο, το είχαμε μιλήσει ακόμη περισσότερες φορές, ναι, στη Βουλή τηλεφωνικά. Ήταν τα θέματα που απασχολούσαν την περιοχή μας, όπως τα φράγματα. Σίγουρα υπάρχει το συνέστημα στο πώς βλέπει την περιοχή μας. Ναι. Τις τελευταίες μέρες
θυμήθηκα, διάβασα μια συνέντευξή του ότι έχει ζήσει 3 χρόνια από τη ζωή του το 90-93 στην Κοζάνη. Βέβαια. Όταν τότε ο πατέρας του ήταν επί κυβερνήσεως Νέας Δημοκρατίας πάλι με πρωθυπουργό τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη, ήταν περιφερειάρχης Δυτικής Μακεδονίας. Τότε ο Κώστας Σκρέκας σίγουρα ήταν νέο παιδί, πρέπει να και ήταν. Και από τότε υπάρχουν οι δεσμοί γενικότερα με τη Δυτική Μακεδονία και την περιοχή μας. Ναι. Άρα λοιπόν έχει μια συναισθηματική σχέση με την Δυτική Μακεδονία. Ακριβώς. Σίγουρα από το οφίσιο που έχει θα χειριστεί πάρα πολύ την απολιγνητοποίηση στην περιοχή Κοζάνης Πτολεμαίδος Αμιντέου, θα χειριστεί τον ΣΔΑΜ, αφού θα είναι πρόεδρος της Συντονιστικής Επιτροπής, θα είναι ακόμα στην αρμοδιότητά του τα λατομεία και τα ορυχεία, αν και το ζήτημα της ΛΑΡΚΟ έχει πάρει τον δρόμο του με τον δημόσιο διαγωνισμό της πώλησης, όπως είχε πει η κυβέρνηση από τις αρχές του 2020. Προσδοκούμε να έχουμε μια πολύ καλή αντιμετώπιση από τον κύριο Σκρέκα, αλλά όπως λένε στην πολιτική. Και για τα θέματα της ΛΑΡΚΟ. Όπως, τι είπατε? Και για τα θέματα της ΛΑΡΚΟ. Εκτός από το συγκεκριμένο. Τα θέματα της ΛΑΡΚΟ είναι προχωρημένα όσον αφορά τη διαδικασία πώλησης της εταιρείας. Απλώς προσωπικά δεν είμαι ικανοποιημένος από την μέχρι τώρα διαχείριση που οι μεταφορείς αυτοί όλοι οι φορτηγατζίδες τα ποσά που τους οφείλονταν που δεν τα έχουν λάβει. Δεν τα έχουν λάβει. Δεν μπορώ να θεωρήσω ότι είναι ούτε δίκαιο ούτε. Και θυμάστε πέρσι αυτό, τέτοια εποχή, κύριε Τζικαλάγη, που υπήρξαν πολλές εντάσεις και πολλές επισκέψεις και των ανθρώπων αυτών και σε εσάς. Βεβαίως. Άρα λοιπόν περιμένουμε πολλά από τον κύριο Σκρέκα, να είναι περισσότερο κοντά μας. Αλλά βέβαια όπως λέει ο Δημοσθένης, αρχή άνδρα δείκνηση. Μάλιστα. Δηλαδή η εξουσία, η διαχείριση αναδεικνύει τον πολιτικό. Θα φανεί άνδρα. Λοιπόν στο τέλος ουσιαστικά. Ακριβώς, στο τέλος κάνουμε το λογαριασμό και με τον κύριο Σκρέκα. Έτσι, και με όλους τους υπόλοιπους. Γενικά πώς τον είδατε τον ασχηματισμό? Και επειδή είχαμε και κάποια μηνύματα χθες, παρατήρησαν οι ακροατές μας ότι για τη Νέα Δημοκρατία μετά τον Κωνσταντίνο Σιμεφορίδη δεν είπε κανένας άλλος βουλευτής, δεν πήρε κάποια κυβερνητική θέση. Εγώ αυτό θέλω να σας ρωτήσω και ανθρώπινα, κύριε Τζικαλάγια, θα σας ενδιέφερε ποτέ αυτό το θέμα ή πιστεύετε ότι απλά και με τη θέση που κατέχετε μπορείτε να βοηθήσετε τον νομό σας? Θέλω να σας πω ότι καλά είναι κάποιος να θέτει στόχο στη ζωή του. Εγώ είχα θέσει σαν στόχο μου να επανεκλεγώ βουλευτής του νομού Καστοριάς. Ναι. Αυτό ήταν η στόχευσή μου. Με πολύ μεγάλη επίπονη προσπάθεια έγινε αυτό δυνατό τον Ιούλιο του 19 και ούσα η Νέα Δημοκρατία σαν κυβέρνηση αυτοδύναμη, πιστεύω από τη θέση του βουλευτή είμαι σε θέση, αυτό φαίνεται και από αυτά που έχουν προγραμματιστεί για τον νομό, να κάνουμε αυτά που πρέπει να γίνουν στον νομό και είχαν καθυστερήσει τα προηγούμενα χρόνια. Αυτό σε καμιά περίπτωση δεν σημαίνει ότι κανείς δεν μπορεί να πει ότι είναι ζωντανό πολιτικό όν και δεν έχει, δεν βάζει και παραπάνω στόχους. Δεν σας κρύβω ότι σαν νεοδημοκράτη με στεναχωρεί το γεγονός ότι εδώ και τόσα χρόνια, όπως λέτε 28 χρόνια βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Καστοριάς δεν μπήκε ξανά στην κυβέρνηση. Όχι. Μετά τον αείμνηστο τον Κωνσταντίνο Σιμεοφορίδη, οπότε θα ήταν πολύ μεγάλη τιμή και ευθύνη για όποιον βουλευτή, αυτή τη στιγμή είμαι εγώ, να βρεθεί σε μια θέση ευθύνης. Εάν προέκυπτε ή προκύψει, αυτό θα ήταν ευχής έργο και θα ήταν, πιστεύω, θα υπήρχε δυνατότητα ακόμη μεγαλύτερης βοήθειας για τα θέματα που απασχολούν τον νομό. Και αν πρόκειτο να είναι αυτός ο βουλευτής ο μοναδικός της Δυτικής Μακεδονίας που θα. Ναι, γιατί τώρα, για να το πάμε και λίγο παραπέρα, κανείς υπουργός δεν είναι από τη Δυτική Μακεδονία. Ναι, όχι μόνο την Καστοριά, έτσι. Αυτό είναι ένα ζήτημα που. Είναι και αυτό ένα θέμα. Θα μπορούσε να μην ισχύει. Δεν μπορεί να πει κανείς ότι δεν τον απασχολεί αυτό. Πιστεύω ότι σε ένα μεγάλο κυβερνητικό σχήμα όπως είναι αυτό θα μπορούσε να είναι και ένας βουλευτής από τη Δυτική Μακεδονία, αλλά να μην ξεχνάμε ότι κατά το Σύνταγμα
την ευθύνη, την αρμοδιότητα. Εντάξει, την έχει ο Πρωθυπουργός. Για τον σχηματισμό και τον ανασχηματισμό της κυβέρνησης τον έχει ο Πρωθυπουργός. Ο Πρωθυπουργός κρατάει πάρα πολύ καλά. Έχουν γίνει πάρα πολλά πράγματα, πάνε πολύ καλά στην Ελλάδα. Είμαστε μια ισχυρή κυβέρνηση. Υπάρχει μια αυτοδύναμη, ισχυρή κοινοβουλευτική πλειοψηφία, αδιασάλευτη. Επομένως, από εκεί και πέρα δεν μπορούμε να. Όχι, αλλά αυτό που λέτε σήμερα είναι ότι θα θέλατε, εν πάση περιπτώσει, κάποια στιγμή να εκπροσωπήσετε και μέσα από ένα κυβερνητικό σχήμα, όχι απλά μια περιοχή, αλλά. Ναι, σας είπα ότι δεν το είχα θέσει σαν πρώτη προτεραιότητα, ή αν θέλετε, σκοπό της πολιτικής μου διαδρομής. Ναι. Σκοπός της πολιτικής μου διαδρομής είναι να βοηθήσω όσο γίνεται περισσότερο τον τόπο μας για να πάνε μπροστά. Και πιστεύω στον 1,5 χρόνο αυτόν πήγαν αρκετά πράγματα μπροστά και έτσι θα συνεχίσουμε. Από εκεί και πέρα, ποιος θα μπορούσε να πει ότι θα αρνείτω μια τιμητική πρόταση του να συμμετέχει στην κυβέρνηση. Και όπως σας λέω και πάλι, ότι αν γινόταν αυτό, σίγουρα κάποιες πόρτες θα άνοιγαν ακόμα εύκολα από ό,τι ανοίγουν τώρα. Βέβαια. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία γι' αυτό. Αλλά επειδή ο ανασχηματισμός δεν ήταν ούτε δομικός, ούτε εκτεταμένος, ούτε σαρωτικός, από τη στιγμή που έφυγαν δύο υπουργοί και ένας αναπληρωτής υπουργός, μπήκαν 11 βουλευτές στην κυβέρνηση. Έγινε μεγαλύτερο το σχήμα όμως. Δεν είναι τόσο ευέλικτο. Είναι μεγαλύτερο το σχήμα. Το ότι δεν υπάρχει συμμετοχή από τη Δυτική Μακεδονία είναι κάτι που μας στεναχωρεί κατά ένα βαθμό, αλλά η Ελλάδα είναι μια ενιαία χώρα, έχει μια κεντρική ισχυρή κυβέρνηση. Μπορούμε να προχωρούμε τα θέματα και έτσι όπως είμαστε, αφού έτσι έκρινε ο Πρωθυπουργός, είναι απόλυτα σεβαστό και με αυτούς τους όρους και τις προϋποθέσεις που χαράσει ο Πρωθυπουργός, έτσι θα προχωρήσουμε. Ναι. Τώρα, πριν κλείσουμε, κύριε Τσιγκαλάκη, θυμάστε ότι το Σεπτέμβριο ήσασταν εδώ στην εκπομπή μας και για ένα θέμα που αφορούσε τις εκδηλώσεις για το Ελλάδα 2021, τα 200 χρόνια από την Επανάσταση. Είχατε πει τότε, αν θυμάστε στην εκπομπή, γιατί τότε που είχαμε τηλεφωνήσει, κλείναν οι συμμετοχές μάλλον και οι αιτήσεις. Είχατε πει ότι κανένας δεν μου έχει ζητήσει την βοήθεια για να συμπεληθεί και η Καστοριά στον συγκεκριμένες εκδηλώσεις. Παρουσιάστηκε από την κυρία Αγγελοπούλο χάρτης με τις 51 πρωτεύουσες νομών. Βλέπουμε στο χάρτη και στο διαφημιστικό μήνυμα προβάλλεται να υπάρχουν υπόλοιπες πόλεις για την Καστοριά. Βλέπουμε να απουσιάζει και διαρωτόμαστε αν φταίμε κάπου εμείς ή αν είναι ευθύνη του 2021 της Επιτροπής που δεν είναι η Καστοριά μέσα. Έχετε μια εικόνα, να πω παρεπιπτόντως γι' αυτό, επειδή χθες ψάχναμε και τον κύριο Μουρατίδη από τον Δήμο της Καστοριάς το πρωί στην εκπομπή. Μιλήσαμε χθες το βράδυ με τον αντιδήμαρχο, τον κύριο Μουρατίδη των Πολιτιστικών. Μου είπε ότι είναι ουσιαστικά η Καστοριά θα κάνει εκδηλώσεις, νομίζω δύο εκδηλώσεις, αν θυμάμαι καλά, που μου είπε, την περίοδο του καλοκαιριού, και ότι αυτό που παρουσιάστηκε στον χάρτη είναι ίσως ένα λάθος του χάρτη. Η Καστοριά θα είναι σε εκδηλώσεις. Βέβαια, μένει να το δούμε. Και αν είναι λάθος, πρέπει να διορθωθεί πάρα αυτά. Για να βοηθήσετε, κύριε Νασούλη, στην απάντηση που θα σας δώσω, αν, επειδή δεν τον είδα το χάρτη, αν από τη Δυτική Μακεδονία υπάρχει άλλη πόλη, άλλη συμμετοχή. Είναι και η Κοζάνη και τη Φλόρινα και τα Γρεβένα. Και δεν είναι η Καστοριά. Ναι, δεν το είδατε. Όχι, δεν το είδα. Ναι. Δείτε το για να καταλάβουμε κι εμείς τι φταίει. Αν κάπου κάναμε λάθος εμείς, να μπορέσουμε να το διορθώσουμε. Αν δεν κάναμε λάθος εμείς και έκανε λάθος το 2021 και η Επιτροπή, να το διορθώσει η Επιτροπή. Να καταλάβουμε τι έχει συμβεί. Άμα είναι έτσι, σίγουρα απαντάει. Δείτε το λίγο. Συμμετέχουν όλες οι πόλεις, όλες οι πρωτεύουσες των νομών εκτός στην Καστοριά. Αυτό φαίνεται σύμφωνα με το χάρτη. Δηλαδή, όλες οι πρωτεύουσες των νομών της Ελλάδας. 51 πρωτεύουσες νομών. Και η 52η Καστοριά δεν συμμετέχει. Έτσι δείχνει ο χάρτης. Νομίζω ότι πρέπει να είναι κάποιο λάθος τότε. Να μου λέγατε ότι δείτε είναι το λίγο. Οι 35 πρωτεύουσες και δεν είναι οι 15, να το καταλάβω ότι κάποιοι προσέτρεξαν, ενώ κάποιοι άλλοι μπορεί να ολιγόρησαν. Αυτό να το δεχτώ. Αλλά τώρα να είναι μόνο η Καστοριά που δεν έκανε αυτό που έπρεπε, μου φαίνεται λίγο αδιανόητο. Δείτε το λίγο, όντως, γιατί θυμάμαι τότε που δεν είχαμε κάνει τις αιτήσεις και δεν παρουσιαζόμασταν τότε στα επίσημα χαρτιά του 21, είχατε πει ότι δεν μου έχει ζητήσει κανείς την βοήθεια για κάτι. Αυτό είχατε πει τότε. Αυτό είναι αλήθεια. Θέλω να σας πω ότι ό,τι μου ζητείτε, όταν προσκλήθηκα σαν βουλευτή σε μια εκδήλωση στο Πολιτιστικό Ίδρυμα Νιάρχος, που πρώτη φορά που πήγα έτσι επίσημα, και αυτό ήταν Ιανουάριο-Φεβρουάριο,
έγινε μια πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση σαν προεόρτια αυτών που θα ακολουθήσουν και έγιναν αναφορές στις επαιτίους των μαχών της Σαλαμίνας και του Μαραθώνα. Πάρα πολύ ωραία πράγματα με ιστορικές και εθνικές αναφορές. Δεν ξέρω, θα το δω τότε. Θα το δείτε λίγο, γιατί ξέρετε, πέρα από όλα τα υπόλοιπα, στεναχωρέθηκε πάρα πολύ ο κόσμος. Γιατί βλέπει παντού στον χάρτη που παρουσιάστηκε και στο διαφημιστικό σποτ τους πάντες και δεν βλέπει την Καστοριά. Επαναλαμβάνω, δεν ξέρω ποιος ευθύνεται γι' αυτό, αλλά όποιο λάθος κι αν έγινε, ας διορθωθεί, γιατί είναι κρίμα σε μια τέτοια κορυφαία στιγμή την χώρα, να διορθωθεί της χώρας μας, να απουσιάζει η Καστοριά. Είναι κρίμα που δεν βλέπουμε την Καστοριά στο χάρτη. Ναι, γιατί μπορεί να λέμε μεν ότι εντάξει, εμείς γιορτάσαμε πριν από πόσα χρόνια, τα 100 χρόνια από την έναρξη του Μακεδονικού Αγώνα, επειδή η Μακεδονία απελευθερώθηκε πολύ αργότερα. 100 χρόνια και μετά, ναι. Αλλά δεν πάβει, 25 Μαρτίου του 1821, είναι η επέτειος της εθνικής παλιγγενεσίας, που σημαίνει τότε... Για να μην ξεχάσουμε και τη συμβολή της Καστοριάς στο 1921, κύριε Τζικαλάγια. Βεβαίως, και πριν το 1921 ακόμη. Υπάρχουν οι αδερφοί Εμμανουήλ και φυσικά, μόνο, Θεοχάρης, έχουμε εδώ κόσμο και κοσμάκι. Τόσοι προτεργάτες που έκαναν έπρεπε σαν Έλληνες πατριώτες, όπου βρίσκονταν, είτε στα όρια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, είτε... Άρα λοιπόν μας αφορά το θέμα, δεν είναι ότι είμαστε μακριά από εκείνα τα γεγονότα και δεν μας αφορούν πάρα πολύ. Θα επικοινωνήσω και με την πρόεδρο. Θα ήταν πολύ καλό πραγματικά και να δούμε την Καστοριά να διορθωθεί αυτό το πράγμα που έχει γίνει και έχει στεναχωρέσει τους Καστοριανούς. Και όλους μας. Άμα είναι έτσι, φυσικά. Τώρα, πριν κλείσουμε, έχουμε και μια ερώτηση για τις θέσεις στην κρυσταλλοπηγή, πότε θα ανοίξουν. Τους έχουν πάρει για ένα οχτάμινο και ακόμη περιμένουν από τον ΕΟΔΗ, οδηγήνωση, λεφτές κτλ. Μήπως ξέρετε κάτι για αυτό το ζήτημα, γιατί ενδιαφέρει δικούς μας ανθρώπους εδώ? Έχω επικοινωνήσει, είναι καταγεγραμμένοι ότι έχουν προσληφθεί τυπικά, δηλαδή καταγράφησαν ποιοι θα προσληφθούν. Ναι. Θα λειτουργούν τα τέσσερα κλιμάκια, που ξέρουμε τα κλιμάκια είναι διμελή, είναι ένας οδηγός και ένας νοσηλευτής με επικεφαλής γιατρό και τα τέσσερα κλιμάκια, την κυρία Μπουργανό. Για τα πέντε κλιμάκια της κρυσταλλοπηγής, τότε που είναι κλειστή η κρυσταλλοπηγή και υπήρχαν τα παράπονα είτε από τους φορτηγατζίδες που δεν μπορούσαν να εξέλθουν από τη χώρα, είτε από τους αλλοδαπούς εργάτες γης που πάλι δεν μπορούσαν να εξέλθουν και είχα κάνει τις επικοινωνίες τότε, μου είπαν ότι κάποια στιγμή θα τους πάρουν. Αναμένουν να τους πάρουν. Μάλιστα. Δεν χάνονται δηλαδή, αυτό φαντάζομαι ότι φοβούνται, μη τυχόν ότι ούτε σήμερα, ούτε αύριο, ούτε αυτή την εβδομάδα, ούτε αυτό το μήνα, μην χαθούμε κάπου πάνω και καταλαβαίνετε γιατί, τι ανησυχία έχουν. Από τη στιγμή που έγινε με μια διαδικασία δημόσια, με τον τρόπο που είχε ανακοινωθεί, της εγκαιρότερης δήλωσης, δεν μπορεί να παραγραφεί το δικαίωμά του στην εργασία, από τη στιγμή που είναι καταγεγραμμένη και καταχωρημένα τα στοιχεία τους. Ωραία. Και έτσι καλά, για να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Ναζούλη. Για την πρώτη μας συνέντευξη της χρονιάς, έτσι. Μαζί σας. Μεγάλη μου χαρά. Να είστε καλά. Καλημέρα. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλημέρα. Λοιπόν. Centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936.